Έχουμε φτάσει Μόναχο, είναι Κυριακή πρωί, είναι τα πάντα κλειστά. Θα δω κάτι ντόπιους και μου λένε ότι εάν θες να προμηθευτείς, θα πας σε μια φάρμα εδώ πιο κάτω και έχει να πάρεις τα κανονικά τα αυγά σου, να πάρεις ό,τι θέλεις. Λοιπόν, κοιτάξτε. Έρχομαι εδώ, δεν υπάρχει κανένας υπάλληλος. Μπαίνεις μέσα, έχεις τα αυγά, κοστίζει το κάθε ένα. Αυτά είναι τα medium στην ουσία, αυτά είναι τα large και εδώ είναι οι τιμές τους. Μπορείς να προμηθευτείς πατάτες, μέλι, ζυμαρικά. Παιδιά, εδώ να υπενθυμίσω ότι δεν υπάρχει κανένας υπάλληλος. Έχω πάθει σοκ. Εδώ έχει μέλι, αλλά έχει και αυτό εδώ το ντόπιο μέλι, το οποίο είναι σε αυτήν εδώ τη μορφή. Εγώ λέω να το πάρουμε, να το δοκιμάσουμε. Τι μέλι έχουν εδώ στη Γερμανία. Πρέπει να πάρουμε μια πατάτες, οπωσδήποτε. Και ήρθε η ώρα της πληρωμής. Εδώ τα πράγματα είναι τόσο απλά, γιατί απλά μετράς, βάζεις εκεί τα λεφτά. Είναι σοκαριστικό το πως εδώ ο αγρότης εμπιστεύεται την περιουσία του, αφήνει ελεύθερα δικό του το χώρο με τα προϊόντα του και εμπιστεύεται το ότι εσύ θα έρθεις, θα προμηθευτείς και θα πληρώσει. Δεν υπάρχει κανένας μέσα, όπως είδατε πήραμε τα πράγματα, πληρώσαμε και πάμε να φύγουμε. Αυτά.